Φάκελος Epstein. Ένας φάκελος που, όσο και αν το ξεφυλίζεις, δεν τελειώνει ποτέ. Γιατί δεν περιέχει μόνο ένα έγκλημα, αλλά ένα σύστημα ολόκληρο που λειτουργούσε για χρόνια στη σκιά της εξουσίας. Ο Τζέφρι Epstein. Οικονομικός διαχειριστής, μεγιστάνας και άντρας που, κατά πολλούς, δεν έπρεπε ποτέ να είχε τόση πρόσβαση σε τόση ισχύ. Οι περισσότεροι το γνώρισαν όχι από τις επενδύσεις του, αλλά από τις παρέες του, πολιτικούς, επιχειρηματίες, βασιλικά μέλη. Όμως, ο φάκελος δείχνει άλλα. 2005. Μια έφηβη καταγγέλει στην αστυνομία του Palm Beach ότι ο Epstein την πλήρωσε για μασάζ. Οι καταθέσεις οδηγούν την έρευνα σε ένα μοτίβο. Νεαρά κορίτσια, στρατολόγηση από φίλες, πληρωμές μετρητών και ένα σπίτι που λειτουργούσε σαν κλειστό σύστημα εκμετάλλευσης. Οι πράκτορες βρίσκουν ημερολόγια, λίστες, σημειώσεις και ένα δίκτυο που μοιάζει οργανωμένο. Το 2008 όμως συμβαίνει κάτι ασυνήθιστο. Ο Epstein καταλήγει σε μια συμφωνία. Μια συμφωνία που, σύμφωνα με τα έγγραφα, του επιτρέπει να εκτίσει ποινή μόλις 13 μηνών, με άδειες εξόδου 12 ώρες την ημέρα, 6 ημέρες την εβδομάδα. Μια ειδική μεταχείριση που αργότερα θα δεχτεί έντονη κριτική. Σημείωση στο φάκελο. Η Ομοσπονδιακή Εισαγγελία δεν ενημέρωσε τα θύματα για τη συμφωνία. Παρατυπία. Ανεπάρκεια. Ή κάτι πιο βαθύ. Ο φάκελος δεν απαντά. Καταγράφει μόνο. 2019. Οι έρευνες ξανανοίγουν. Νέα στοιχεία, νέες μαρτυρίες, νέες κατηγορίες. Ο Epstein συλλαμβάνεται σε αεροδρόμιο του Νιου Τζέρσι με κατηγορίες για σεξ τράφικινγκ ανηλίκων. Το διαμέρισμά του στη Νέα Υόρκη, ρυθμίσεις ασφαλείας, κάμερες, φωτογραφίες, έγγραφα και ένα χρηματοκιβώτιο με υλικό που οδηγεί τους πράκτορες να πιστεύουν ότι δεν ήταν μόνος. Αυτή τη φορά δεν υπάρχει συμφωνία. Ο Epstein κρατείται στη φυλακή του Μανχάταν. Στις 23 Ιουλίου σημειώνεται το πρώτο περιστατικό. Βρίσκεται στο κελί του με τραύματα στο λαιμό. Ο φάκελος καταγράφει. Πιθανή απόπειρα αυτοκτονίας. Άλλες αναφορές γράφουν. Εμπλοκή συγκρατούμενου. Τι ακριβώς έγινε, δεν αποσαφηνίζεται. 10 Αυγούστου 2019. Ο Epstein βρίσκεται νεκρός στο κελί του. Αυτοκτονία, λέει το ιατρικό πόρισμα. Αλλά τα στοιχεία δημιουργούν ερωτήματα. 2 φύλακες αποκοιμήθηκαν την ίδια ώρα. Κάμερες δεν κατέγραψαν καθαρά. Και η υπόθεση εκκρεμούσε με ονόματα που δεν θα μάθουμε ποτέ. Και έτσι, στο φάκελο γράφεται μία από τις πιο ενιγματικές γραμμές. Υπόθεση λύγει εδώ. Η έρευνα όχι. Η Ghislaine Maxwell συλλαμβάνεται το 2020. Κατηγορείται για συνεργασία σε στρατολόγηση και κακοποίηση. Η δίκη της αποκαλύπτει νέα μοτίβα, νέα ονόματα, νέα τεκμήρια, αλλά πολλά παραμένουν απόρριτα. Η Maxwell καταδικάζεται το 2021 σε πολυετή κάθυρξη. Στο τέλος, ο φάκελος Epstein δεν είναι μόνο μια υπόθεση εγκλήματος. Είναι ένας χάρτης για το πώς η εξουσία, τα χρήματα και η προστασία υψηλών προσώπων μπορούν να παραμορφώσουν την αλήθεια. Αλλά και μια υπενθύμηση ότι πίσω από κάθε τίτλο υπάρχουν αληθινά θύματα, πραγματικές ζωές και φωνές που άργησαν πολύ να ακουστούν. Η δικαιοσύνη ίσως να μην έκλεισε ποτέ πλήρως αυτόν τον φάκελο, αλλά έφερε στην επιφάνεια το σκοτάδι που τόσα χρόνια κρυβόταν στη σκιά της επιρροής. Έλα στην έρευνα, κάνε εγγραφή και άφησέ μου στα σχόλια την επόμενη υπόθεση που θες να ξεκλειδώσουμε μαζί.